Μάζουμε. Ναι. Let's go. Θα ξεκινήσουμε απλά ένα βίντεο. Ξέρετε, κάνα πριν ένα βίντεο, τώρα ξεκινώ άλλο. Γιατί βαριέ μου, να κάνω άλλο ένα βίντεο. Πρέπει να κάνουμε 2 βίντεο σε μια μέρα. Αλλά έφερα μου και έναν τραυλό. Έτσι από το όνομα. Τον είμαι στο Skype που του έβαλα λίγο παράξενο, αν το βλέπετε. Αν το βλέπετε. Τώρα, μπήκες. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, Σταύρο. Ποιο YouTuber μέσα. Δεν καλά. Πρέπει να βράσουμε χειμώνα. Έλα, μπατσί. Παντών. Σαν τι παιχνίδια θα παίξουμε τώρα, θα παίξουμε Skywars. Κάτσε να το πω. Μου ήρθε απλά την έμεινα. Τι λες. Συγγνώμη. Ναι. Πάω ξανά μόνος που να μπει. Ωραία. Sorry παιδιά που μιλώ έτσι, αλλά λίγο Κυπριακά μιλώ, φουρ Κυπριακά. Sorry, τι να κάνω. Έτσι δεν έχουμε και εμείς. Μου αρέσει που λαλείς, προσπαθώ να μην μιλάω Κυπριακά και λέεις να ζωή την έχουμε και εμείς. Πέλε πώς να το δω κοπά. Τσίκα μπήκα τώρα πάω φάμε λάχανον τούτον τώρα. Λάχαν. Let's do it. Πέλε. Hello. Έρχεται μου που την άλλη μπλε. Τραύλα! Μεγάλη τραύλα! Bye, big. Έλα, πού να μπω σε ελληνικό ή Hypixel. Hypixel. Ωραία. Ή θες να πάμε και στο server εκείνο μου. Είναι ότι θες, κάνουμε party invite. Περίμενε, πες άμα. Ωραία. Έχω το τότε. Οπ. Δώσε ένα δώρο εδώ μέσα. Τώρα μόλις τελειώσεις το παιχνίδι σου. I have fucking lucky. I'm so lucky. Καρδιά μου κάνει τάκ. Τακ. Κάνει κάτι παρμούζει η καρδιά μου. Τακ. Ρε σκόσα δυο κατά λάθος τώρα. Κατά λάθος. Το ένα καταλάβω πως σκόσα. Το άλλο εντάξει δεν ήταν τόσο καλός. Teammate. Ναι. Πήρε. Έλα κάτω. Πιπ. When I see you and... Ναι. Έλα σε πέχαμε. Θες μακαρίσει το. Λέω μάλλον. Ο άλλος νομίζει προ. Πού ξέρεις και δεν είναι προ. Βλέπω το τώρα να το δείξεις στο βίντεο. GG. Ωραία. One match, one win. Είσαι ωραίος. Κάνουμε party invite, μια.
Αν θέλετε να κάνετε καμίν. δεν είναι Είμαστε τόσο δύσκολοι. καλός player αυτό που έτσι, Ναι. ο Παναγιώτης, το όνομα μου. Ναι, αλλά εντάξει, δεν παίζω και αρχιτό. Μόνο ένα χρόνο παίζω και δεν ψηλεύεζε αυτό. Παίζουμε solo απλώς έτσι για το action. Ναι, και ύστερα μπορεί να πάμε το Ως τα 9 λεπτά θα το πάρω το βίντεο, όχι παραπάνω. 2-3 μάτς θα παίξουμε βίντεο και ύστερα παίζουμε κανένα. Εντάξει. Ωραία. Ως τώρα πήρα ένα chestplate diamond και παντελόνι diamond και παπούτσια iron. Short πήρα σαν εκείνο diamond. Εσύ τι πήρας? Γεια σου. Εγώ είμαι. Δεν ξέρω. Όχι ρε φίλε. Γι' αυτό είπα σας, λίγο δεν ξέρει να κοπεί. Είναι σαν game να πεις ότι είναι expert, να πούμε. Δεν είμαι και τόσο καλός. Εντάξει, είπαμε. Όχι έχω ή τίποτε. Όπα! Κατάλαβε ότι παίρνω εδώ πέρα αυτός. Λέει, αφού περνάμε στο πού πεθάνει. Δεν μπαίνουμε στο λόμπι. Έχουμε free items, αλλά θέλω μόνο ένα sapling sword. Αν έχεις sapling sword, θα σε πω. Αγάπη μου εσύ. Ρε αγαπάς. Τα βάλουμε Εντάξει. έκανα sapling 2 το sword μου και το παντελόνι επειδή αν πάω στο nit και πάρω την υπόλοιπη στολή να είναι full diamond στολή σαν. Ωραίος. Επειδή πριν μιλήσαμε με αυτούς, τους άλλους, Ναι. μου μείνε και μιλάω ελληνικά τώρα. Δεν ξέρω γιατί, επειδή είπες Μιλάω τα... κανονικά θες. Αν θες μιλάω κανονικά. Εντάξει. Εντάξει. Ωραία. Η παραπάνω Άρα. YouTuber. Δεν έχει να πει κάτι. Επειδή Ωραία. συγχύζομαι ρε, που πριν... που Αυτό μιλάμε, το αυτό. place πρέπει να πάει στην βασικά θα έρθει σε μένα. Αφού είσαι εγώ, τίποτε. Δεν το συγχύζεις. Ναι, τίποτα. Τον έχεις, Ξέρω. νομίζω. Δεν ξέρω αν κανένας τώρα. Είναι εκεί κάτω. Εργαλίσω. Όχι τη λάβα μου. Μα είναι. Σταύρο, έχει ένα επάνω σου. Έχει ένα πάνω. Εκεί πάνω και πατάει shift. Τον είδα. Να τον. Δεν το είχαμε. Hello, my friend. You are nigga. No nigga. Έρχεται ο άλλος για clean up. Έρχεται ο άλλος για clean up. Πέθανε μάλλον. Έπεσε. Ναι. Κάτσε. Your game to win. Πάμε ένα team. Πάμε team. Το τελευταίο μάτς αυτό που θα παίξω. Στο βίντεο εννοώ. Κατάλαβες. Ναι, ναι. Ως τα εντάξει, 10 λεπτά εντάξει. 10 λεπτά 10. Το άλλο ήταν λίγο μικρό, απλώς θα εξήγησα να έχω λίγο το σερβερ εκεί. Μόνο 3 kit μου λήφκονται σε αυτό. Πάντα εδώ χρησιμοποιώ το kit του short. Γιατί κάποιες φορές δεν έχει short. Κάποιος με είχαμε φρέναξε. Φρένατε. Κάποιο φίλο. Ας σου πω να κρόναστε εκεί πέρα. Κάποιος με έκανε με ad, να πούμε. Έχεις να του δώσω λίγη άρμα για την κρίμα. Έχεις short. Τα short έχεις. Όντα, ήταν να σου το κουμπίσω τούτο. Ωραία. Let's go. Όχι τώρα. Τώρα πάμε εδώ πάνω. Πάμε εδώ πάνω. Έχει 8 κορτένα πολύ. Έλα κάτω.
Έχει 2 κάτω, με 3 κάτω τία. Όχι, ξεχωριστά. Είμαστε 3 τία. Φραγκάμ παρέαν τους τώρα. Βλέπω έναν πίσω μας. Πέθανα. Εντάξει, αυτό ήταν το τελευταίο βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά από μένα. Αντία παιδιά. Αντίο. Ah, fuck.